Καλά, πολύ συχνά μιλώ ελληνικά επειδή δεν είναι η γλώσσα μου, αλλά καμιά φορά θα έπρεπε να την χρησιμοποιώ, αλλά γίνεται μια άλλα γλώσσα που ακούω μόνο. Καλό είναι να ακούει κανείς τη γλώσσα για να μάθει, αλλά έρχεται μια στιγμή όταν θα έπρεπε να την χρησιμοποιούμε. Παλιά είχα μια φίλη με την οποία μιλούσα πολύ συχνά. Τώρα δεν μιλάμε συχνά. Καμιά φορά γράφουμε στο Skype. Έχω και άλλους φίλους. Έχω μία που είναι στη Θεσσαλονίκη. Τότε φίλοι δεν τη γνώρισα ποτέ. Ούτε την έχω δει στο βίντεο. Έχω δει φωτογραφίες και τη φωνή. Και έχω έναν φίλο με τον οποίο μιλούσα και τον έχω δει, που είναι και αυτός στη Θεσσαλονίκη. Αυτό που έχω στην αγκαλιά μου είναι κάτι που μοιάζει που είναι μπουζούκι και πράγματι είναι μπουζούκι. Αυτό είναι Ιρλανδικό μπουζούκι που το κούρδισα, άλλαξα τις χορδές ακριβώς χθες και είναι χωρισμένο σαν τετράχορδο μπουζούκι. Δηλαδή εκτός από έναν διαφορετικό τόνο που οφείλεται στο διαφορετικό σχήμα του οργάνου, κατά τα άλλα είναι ακριβώς το ίδιο. Και μπορώ να παίζω ελληνική μουσική. Στην αλήθεια δεν παίζω ελληνική μουσική με αυτό ακόμα. Παίζω άλλη μουσική και είναι σαν κιθάρα με διπλές χορδές μόνο με 4 σειρές χορδών. Τώρα πού είμαι εγώ? Είμαι στην Ιταλία και εγώ είμαι στη Ρώμη και αυτό που ακούτε είναι ανεμιστήρα. Τώρα το έσβησα. Μου αρέσει πάρα πολύ να ακούω ρεπέτικα, να ακούω ελληνική μουσική, ελληνικά τραγούδια και να ακούω αυτό που παίζουν οι μπουζουκιστές, μπουζουξίδες, αυτοί που παίζουν μπουζούκι, μπουζουξίδες. Φυσικά όταν είναι κάτι απλό, διαφορετικά, ούτε προσπαθώ. Και το επίπεδο μου είναι χαμηλό σε αυτό. Περί τίνος πρόκειται αυτό το βίντεο? Δηλαδή, σε 3 μήνες πέρασα δεν μου έρχεται. Είχα 3 χωρισμούς. Τώρα λέω καλά, σιγά ρε. 2 από το ίδιο πρόσωπο και άλλο από το πρόσωπο που είναι πολύ μπερδεμένη υπόθεση. Αλλά τώρα είμαι εντάξει. Καλά. Τη μία δεν έχω καμία σχέση, την άλλη δεν ξέρω. Φυσικά δεν ξέρω. Δεν ξέρω τι γίνεται, αλλά
το πολύ πολύ είμαστε, δεν ξέρω αν είμαστε φίλοι, δεν ξέρω τίποτα, αυτό είναι. Αλλά το πράγμα που μου αρέσει τώρα είναι ότι είμαι εντελώς ελεύθερο πουλί. Δεν φαίνεται καλό στα ελληνικά ελεύθερο πουλί. Δηλαδή είμαι ελεύθερο, δεν έχει άλλη σημασία αυτό που λέω. Είμαι ελεύθερο. Ελεύθερο πουλί, ουδέτερο. Είμαι ελεύθερος εγώ, Αρσενικό. Εγώ. Και μπορώ να συγκεντρώνομαι, συγκεντρώνομαι πάνω σε αυτά που μου αρέσουν. Δηλαδή, τραγούδια, country music, μουσική country, και άλλα είδη μουσικής, βασικά country, και ελληνική μουσική λίγο, αλλά η ελληνική μουσική προϋποτίθεται να παίζω τις εισαγωγές με το μπουζούκι και χρειάζεται καιρό. Αυτό είχα παλιά ένα ελληνικό μπουζούκι που είναι πιο ωραίο να το δεις, αλλά αυτό είναι πιο εύχριστο. Γιατί δεν έχει κοιλιά εδώ και το βάζεις εδώ, είναι πολύ με βολεύει. Φυσικά κόστιζε λιγότερο γιατί είναι πιο εύκολο να το φτιάχνετε. Τι άλλο? Βρίσκω ότι διάρκεια μια πολύ παράξενη περίοδο. Τώρα είμαι λίγο πιο... Ναι, εντάξει, μετά, δηλαδή, κάτι κατάλαβα. Αν δεν είσαι έτοιμος να έχεις μια σχέση, να μην έχεις σχέση. Και φυσικά να μην είσαι σε μια σχέση όταν όλα τα σημάδια δείχνουν ότι δεν δουλεύει. Αλλά νομίζω ότι είμαστε σε αυτή την κατάσταση, το μυαλό μας δεν δουλεύει καλά. Το καταλαβαίνω τώρα. Πριν συμβεί πάλι αυτό, θα το σκεφτώ πάρα πολύ καλά. Παρόλο που προς στιγμήν δεν έχω καμία διάθεση να έχω σχέση με καμία, ώσπου έχω λύσει άλλα προβλήματα. Και εάν δεν βρίσκομαι καλά με τον εαυτό μου, με αυτά που κάνω, με τα λεφτά που βγάζω, δεν νομίζω ότι έχω περιθώριο, έχω χώρο στο μυαλό μου για να ασχοληθώ για τέτοια πράγματα που δεν είναι βασικά για μένα. Φυσικά όταν είσαι μέσα γίνονται τα πιο σημαντικά πράγματα. Δηλαδή αυτή που αγαπάς γίνεται υπερβολικά σημαντική και αυτό είναι λάθος, νομίζω. Πάντως, το πράγμα που μιλώ ελληνικά, παράλογα, για το ίδιο πράγμα που δεν έχω και μια βαθιά γνώση της γλώσσας, με βοηθάει να δω τα πράγματα και να τα εκφράζω σε ένα πολύ
με έναν πολύ απλό τρόπο που βοηθάει να καταλαβαίνω την ουσία. Όχι όλα τα επουσιώδη πράγματα που δεν κολλάνε, που δεν έχουν σχέση. Τώρα το πράγμα είναι να κάνεις κάτι, να το κάνεις καλά. Όταν έχεις κάνει αυτό, να πας πέρα και να αντιμετωπίσεις τα άλλα, και ανάμεσα στα άλλα είναι το να είσαι έτοιμος στη ζωή σου να δέχεσαι καμία, χωρίς αυτό να γίνεται πρόβλημα ούτε για μένα ούτε για αυτήν. Τώρα το πρώτο πράγμα είναι να είμαι ικανοποιημένος οικονομικά και καλλιτεχνικά. Νομίζω ότι θα είναι πάρα πολύ πιο εύκολο. Ούτε να βγω μία με την οποία βολεύω, τα βγάζω, βρίσκομαι καλά. Δεν βρήκα τα κατάλληλα λόγια. Αυτό είναι. Τι άλλο να πω στα ελληνικά? Έχετε όλη τη συμπαραστασή μου για ό,τι ισχύει, γιατί νομίζω ότι ελπίζω ότι η Ελλάδα θα είναι η δεύτερη χώρα μετά το Ηνωμένο Βασίλειο που δεν είχε το ευρώ, η δεύτερη που ξανά αποκτάει την ανεξαρτησία του, την ελευθερία του, την ελευθερία της η χώρα. Ελπίζω ότι αυτή η βλακεία, αυτή η παράλογη κατάσταση που μια σημαντική χώρα με ένα ένδοξο παρελθόν που έδωσε πολύ στην ανθρωπότητα, βρίσκεται στα χέρια των βαρβάρων. Εσείς ξέρετε σε ποια χώρα αναφέρομαι, που αυτή η χώρα προκάλεσε πάντα προβλήματα στην Ευρώπη. Πρώτο, δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο και στην Ελλάδα, και κυριολεκτικά σκοτώνει και δεν πληρώνει, και τώρα ελπίζω ότι μια μέρα η Ελλάς θα γίνει ό,τι θα έπρεπε να είναι, μια ανεξάρτητη χώρα με το δικό της νόμισμα, με την δικιά της ανεξαρτησία. Και τώρα, σε αυτή την κατάσταση, δεν νομίζω ότι ούτε η Ελλάδα, ούτε και η Ιταλία είναι ανεξάρτητες χώρες. Καλά, αυτό νομίζω. Γεια σας.